Καλώς ήρθες σε ένα ακόμα βίντεο, καλώς ήρθες στο κανάλι μου. Πρώτο βίντεο για το 2025 και εδώ να ευχηθώ καλή χρονιά, πάνω απ' όλα υγεία, ό,τι καλύτερο για τον καθένα και εννοείται καλές και δημιουργικές πτήσεις με το αγαπημένο σου drone. Στο σημερινό βίντεο θα σου δείξω μια λειτουργία, μπορεί να τη χρειαστείς, μπορεί και όχι, καλύτερα να μην τη χρειαστείς βέβαια, και η λειτουργία αυτή έχει να κάνει με απότομο φρενάρισμα του drone. Πάμε να δούμε τη διαφορά με τη συγκεκριμένη λειτουργία σε σχέση με το αν αφήσουμε απλά το stick που χρησιμοποιούμε για να πάει προς τα μπροστά το drone μας. Μην καθυστερούμε άλλο, φύγαμε. Αν είσαι πρώτη φορά στο κανάλι μου, είμαι ο Νίκος. Ρίξε μια ματιά στο περιεχόμενο του καναλιού. Αν το βρεις ενδιαφέρον, μην ξεχάσεις να πατήσεις το κουμπί της εγγραφής, όπως επίσης και το καμπανάκι για να σου έρχονται ειδοποιήσεις για τα νέα βίντεο που θα ανεβάζω. Μην καθυστερούμε, όπως είπαμε, φύγαμε έξω για να τεστάρουμε τη συγκεκριμένη λειτουργία. Θα χρησιμοποιήσω αυτήν εδώ την κολόνα, όπως προανέφερα, ως σημείο φρεναρίσματος και να δούμε σε τι απόσταση θα φρενάρει το drone. Εδώ να πω ότι το σημείο αφετηρίας προσπάθησα να είναι το ίδιο, εννοείται, έτσι ώστε το drone να έχει αναπτύξει την ίδια ταχύτητα με μικρές διαφορές πάνω κάτω στις τρεις δοκιμές, πολύ μικρές, και προσπάθησα να είμαι όσο το δυνατόν πιο ακριβής στο σημείο έναρξης του φρεναρίσματος και στις τρεις περιπτώσεις. Αρχικά σας το δείχνω σε αργή κίνηση, έτσι ώστε να είναι πιο σαφές τι γίνεται. Η πρώτη δοκιμή έχει να κάνει με απλό άφημα του μοχλού, ακριβώς στην κολόνα, και όπως βλέπουμε το drone σχεδόν σταματάει εκτός εικόνας, φαίνεται πάρα πολύ λίγο εκεί στο σημείο που είναι το βέλος. Στη δεύτερη δοκιμή επίσης αφήνω το μοχλό, αλλά τραβάω στο σημείο του στήλου ακριβώς το μοχλό πίσω. Έχουμε πιο γρήγορο σταμάτημα, όπως βλέπετε. Παρ' όλα αυτά έχει διανύσει κάποια απόσταση. Στην τρίτη δοκιμή πλέον χρησιμοποιώ αυτό που βλέπετε στην οθόνη. Αφήνω μοχλό και πατάω το κουμπί pause ταυτόχρονα και βλέπετε το drone έχει σταματήσει πιο γρήγορα, πιο σύντομα σε σχέση με τις δύο πρώτες φορές. Έχω στρέψει σε αυτή την περίπτωση την κάμερα για να έχουμε πιο ανοιχτό πλάνο για το σημείο που σταματάει το drone. Χρησιμοποιώ την πρώτη περίπτωση και την τρίτη, που η διαφορά είναι τεράστια. Όπως θα δείτε, σταματάει πάρα πολύ γρήγορα, το φρενάρισμά του είναι γρήγορο. Η κλίση που παίρνει το drone κατά τη διάρκεια του φρεναρίσματος έρχεται σχεδόν σε κάθε τη θέση με την οριζόντια της πτήσης, και πραγματικά δοκίμασέ το και θα το καταλάβεις κι εσύ χωρίς κάμερες, χωρίς slow motion. Θα καταλάβεις το πόσο γρήγορα σταματάει το drone. Επιστροφή στο αμάξι για συμπεράσματα και αποφώνηση. Νομίζω μπορέσατε να παρατηρήσετε, προσπάθησα να κάνω ό,τι καλύτερο για να το καταλάβετε. Τις τρεις δοκιμές, μία απλά αφήνοντας το stick, μία πηγαίνοντας το stick πίσω και μία με τη συγκεκριμένη λειτουργία. Σας έδειξα και στο χειριστήριο, η συγκεκριμένη λειτουργία είναι αφήνουμε το stick και πατάμε το κουμπί pause, και το φρενάρισμα του drone νομίζω ότι το καταλάβατε ότι ήταν άμεσο, τουλάχιστον αρκετά πιο γρήγορο και από τις άλλες δύο περιπτώσεις. Έστρεψα και την κάμερα ώστε να έχετε πιο γενικό πλάνο για να δείτε τον τρόπο που φρενάρει το drone. Είναι μια λειτουργία νομίζω χρήσιμη να τη γνωρίζει κανείς, ελπίζω να μην χρειαστεί σε κανέναν, αλλά καλά είναι να το έχουμε στο πίσω μέρος του μυαλού μας, οπότε σε μια έκτακτη περίπτωση, κάνοντας αυτή την κίνηση, το drone μας θα φρενάρει αρκετά γρήγορα. Αυτό ήταν το βίντεο, ελπίζω να σου άρεσε, ελπίζω να το βρήκες χρήσιμο. Πάτα το like, πάτησε subscribe αν είσαι καινούριος και βλέπεις πρώτη φορά βίντεο στο κανάλι μου. Μέχρι το επόμενο, να είστε όλοι καλά και καλή χρονιά.